Δεν θα μιλήσω για τον Ασλάν. Τον ξέρω πάρα πολύ χρόνια από τη φωνή της Ελλάδας, το The Voice of Greece, όταν έκανε εκπομπέ στη ραδιοφωνία και από το σημαντικό ρόλο που έχει παίξει για τα αισθήματα δημοκρατίας και στο ραδιόφωνο Φιλία, αν θυμάται καλά, τότε. Θέλω να πω λοιπόν ότι σε ό,τι μας αφορά πρώτον, θα φύγει σήμερα επιστολή. Θα την επεξεργαστεί ο ίδιος ο κ. Νίκος Παρασκευόπουλος, ο διευθύντης της ομάδας μας, ο καθηγητής Παρασκευόπουλος, μαζί με την ομάδα που θα πάει στους ευρωβουλευτές όλων των πολιτικών, εκτός από τους φασίστες και το ΙΣΥΑΡ, να ζητήσουμε δηλαδή ένα κείμενο συμπαράστασης. Νομίζω ότι θα βοηθήσει αυτό, Πέτρο, θα βοηθήσει την προσπάθεια αυτή και θα γίνει και η σχετική ερώτηση στα αρμόδια όργανα, πάλι με την προσπάθεια συμπογραφών. Δηλαδή, δεν θα καταθέσω εγώ ένας ευρωβουλευτής μία ερώτηση, θα κοιτάξουμε να είναι κοινή ερώτηση και πάλι να είναι η προσπάθεια, νομίζω ότι θα βγει και από άλλες πολιτικές ομάδες. Για να γίνω πιο ακριβής, για να μην έχουμε ελπίδες που δεν θα ευδοκιμήσουν, περιμένω ότι θα έχουμε από τους πράσινους και από τους σοσιαλιστές, ενδεχομένως και από το Renew, που σε θέματα μακρονιστές δηλαδή, σε θέματα δικαιωματικά συμβαδίζουν σε πολλά πράγματα, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά το προσφυγικό. Και θεωρώ ότι είναι μια πολιτική μάχη που δεν πρέπει να χαθεί. Κλείνοντας, θέλω να σας πω ότι το αφήγημα είναι πολύ συγκεκριμένο, στη λογική ότι δημιουργούμε Ευρώπη φρούριο, Ελλάδα φυλακή, και σε αυτό το αφήγημα είναι μια τεράστια πολιτική μάχη που έχουμε ξεκινήσει ήδη και νομίζω ότι χρειάζονται και ρήγματα και συμμαχίες και όχι εγωισμοί στο ποιος θα είναι ο πρωταγωνιστής αυτής της πολιτικής παρέμβασης. Καλή επιτυχία.